Παρακαλώ. Καλησπέρα, αφεντικό. Με φωνάξατε. Καλησπέρα, Γιώργο. Ναι, παίρνα μέσα. Ναι. Κάτσε εδώ, βολέψου μισό να σου βγάλω και ένα χυμούλι να σερβιριστεί. Ευχαριστώ πολύ. Ορίστε, ο χυμούλι σου και το ποτηράκι σου. Και για πες μου εσύ, πώς είσαι? Όλα καλά, εντάξει. Είναι λίγο δύσκολο οικονομικά αυτόν τον καιρό. Πριν μια εβδομάδα πήρα και το καινούριο μου σπίτι με δάνειο, οπότε έχουμε λίγο τρεξίματα. Η γυναίκα μου επίσης είναι έγκυος στο πρώτο μας παιδί μετά από τόσο καιρό προσπάθειας που καταλαβαίνετε τώρα. Η γυναίκα είναι μες στα νεύρα, τα έξοδα της εγκυμοσύνης είναι άπειρα, αλλά μην παραπονιέμαι. Μια χαρά την παλεύω, ξέρετε. Δουλίτσα που λέμε να υπάρχει και όλα τα άλλα. Ναι. Εσείς για πείτε μου, τι ήθελατε σήμερα από μένα? Λοιπόν, Γιώργο, ξέρεις πόσο σε εκτιμάω και είσαι ένας άριστος εργαζόμενος για την εταιρεία μας. Πραγματικά δεν είχα ποτέ παράπονο από σένα και έλεγα πάντα τα καλύτερα. Σας ευχαριστώ πολύ, αλλά γιατί τα λέτε τώρα όλα αυτά? Πείτε μου τι είναι αυτό που νομίζω. Κοίτα, Γιώργο. Θα πάρω αύξηση! Όχι. Χίλια ευχαριστώ, δηλαδή! Όχι, Γιώργο, δεν το περίμενα καθόλου αυτό σήμερα. Γιώργο, άκουσέ με! Ναι, με συγχωρείτε. Δεν σου είπα ότι θα πάρεις αύξηση. Ίσα-ίσα για άλλο λόγο σε έφερα εδώ. Γιατί τότε? Κοίτα, Γιώργο, δεν υπάρχει εύκολος τρόπος να σου το πω αυτό, αλλά ήρθε δυστυχώς η ώρα να χωρίσουν οι δρόμοι μας. Τι εννοείτε? Αυτό που κατάλαβες. Μη μου πείτε ότι θα χωρίσουν τον δρόμο στην πόλη μας. Όχι. Μα καλά είναι εντελώς. Γιώργο. Αφού κάναν το ίδιο Όχι, στο περιφερειακό Γιώργο. της Αθήνας και τα πράγματα χειροτέρευσαν. Πάνε καλά. Γιώργο, όχι τους δρόμους της πόλης, μιλάω για εδώ, τους δικούς μας της εταιρείας. Τι, εδώ στο στενάκι μπροστά θα χωρίσουν τον δρόμο? Για ποιο λόγο? Και εμείς βασικά μετά που θα παρκέρνουμε, κύριε Μανολόπουλε. Ρε Γιώργο, γιατί μου το κάνεις δύσκολο, ρε αγόρι μου? Ποιο? Δεν μιλάω κυριολεκτικά για τον δρόμο, για τη δουλειά μας μιλάω. Ναι, τι? Ρε εσύ, Γιώργο, επειδή είσαι καλό παιδί, δεν ήθελα να σου το πω απότομα και να σε στεναχωρήσω, αλλά νομίζω πως ήρθε η ώρα να σταματήσεις να εργάζεσαι για μας. Να σταματήσω? Ναι. Οπα, για την άδεια μιλάμε. Γιατί να ξέρετε με τον Γιάννη, τα έχουμε υπερκανονίσει. Μην ανησυχείτε καθόλου. 19 με 25 Αυγούστου παίρνει αυτός και απευθείας την επόμενη μέρα. 26 με 1 Σεπτεμβρίου παίρνω εγώ. Γιατί παίρνει και η γυναίκα μου, καταλαβαίνετε Γιώργο. τώρα. Θέλουμε και να αποφύγουμε τον πολύ καύσωνα. Δεν θέλουμε να πάμε στο 15 Αύγουστο τώρα διακοπές. Είναι και έγκυος η γυναίκα, καταλαβαίνετε. Γιώργο! Ρε αγόρι μου καλό, ηρέμησε λίγο γιατί πρέπει να σου μιλήσω. Πιες λίγο χυμοχαλάρωση και άκουσέ με. Θα σου το πω στα ίσα διότι με πλάγιο τρόπο απλά δεν καταλαβαίνεις. Σε ευχαριστώ για όλα αυτά τα χρόνια που δουλεύεις για την εταιρεία μας. Όμως αυτή η συνεργασία λύγει σήμερα. Σοβαρά τώρα! Μα εδώ λέει ότι λύγει σε ένα δίμηνο. Για το χυμό δεν μιλάτε? Το χυμό? Ναι, το χυμό τη συνεργασία. Είναι και η αγαπημένη μου μάρκα χυμών. Να ξέρετε, δεν έχει λήξει, έχει κανένα δίμηνο ακόμη. Και γενικά δηλαδή για τη συνεργασία πάντα το έλεγαν ότι δεν λύγει όσο συχνά λήγουν οι άλλοι χυμοί τη αγορά. Δηλαδή, τι να σου πω, και 1-2 εβδομάδες να το πιεις αφού περάσει η ημερομηνία λήξης, μια χαρά πίνεται. Γι' αυτό τρόμαξα και εγώ λέω: μην πάθω καμιά τροφική δηλητηρίαση, ρε φίλε, τώρα που έχω έγκυο τη γυναίκα μου. Έχω τα έτσι πλαμοντάρι στα σπίτι και πάω κατά τα Απολύεσαι, ρε καριόλι! Απολύομαι! Ναι, ρε μαλακά! Απολύεσαι! Και εσύ, τη γυναίκα σου και το παιδί σου το αγέννητο και όλοι απολύεστε! Τι είναι αυτό? Καθρεφτάκι!